Εκεί πάμε, πάμε και πάμε. Εκεί, μπράβο. Μέσα, θέλετε πάλι. Μπράβο Δημήτρη. Μπράβο Μίτσο, μάζεψε τα χέρια σου, μάζεψε τα χέρια σου. Μάζεψε τα χέρια σου, βγάλε τα αυτά από εκεί. Παίρνω την κάτω. Βγάλε το δεξιά από εκεί. Μπράβο Δημήτρη. Δέσε, γρήγορα θες, μπράβο. Δέσε Μίτσο, δέσε. Τα κιλά σου πάνω. Τα κιλά σου πάνω. Το χέρι σου, σου δίνει το χέρι σου, δέσε. Όπα, μην περνάει γόνατο, παίρνα την κάτω. Δεν πειράζει, μην αφήνεις. Παίρνα την κάτω. Κάνει το κάτω. Άνοιξε την κάτω. Άνοιξε την κάτω. Πάνω. Τα χέρια μάζεψε τα. Στη λεγάνικο τα χέρια. Στη λεγάνικο, βγάλε το χέρι σου από εκεί. Χρησιμοποιήστε το άλλο σου χέρι. Βάζω στους αγώνες και βγάλε το άλλο σου χέρι. Ωραία, και τα δυο σου χέρια στη λεγάνικο. Άστα τα Δημήτρη, και τα δυο σου χέρια στη λεγάνικο. Πίσω, κάτσε πίσω τα πόδια σου. Μπράβο, πέρα την κάτω. Σηκώθηκες και κάτω. Σηκώθηκες και κάτω χέρι. Μπράβο, πάπητες. Πάρ' το πόδι, πάρ' το πόδι. Πάρ' το πόδι στην ευθεία. Καθάρισε το κεφάλι σου. Πάρε βάση. Φτιάξε βάση. Φτιάξε βάση. Μην βάζεις το γόνατό σου μέσα. Μην βάζεις το γόνατό σου μέσα. Πάρ' το πόδι, σηκώθηκες και πάρ' το πόδι. Σηκώθηκες και πάρ' το πόδι. Ωραία, από όποια τελείωσε. Από όποια τελείωσε. Μπράβο ρε Μίτσο, μπράβο. Σιγά. Πάρε ευθεία, το πόδι του ευθεία. Σήκωσε. Μπράβο. Το πόδι, φύγε για το πόδι. Κάτω το χέρι σου. Πέρα την κάτω. Τελειώνει Δημήτρη, δεν είναι τίποτα. Μπράβο Δημήτρη! Μπράβο! Μέσα! Ρίξτο! Σαν από εκεί! Χτυπάμε το δεξί σου! Χτυπάμε το δεξί σου! Δέσε στη μέση! Δέσε στη μέση Δημήτρη! Δέσε στη μέση! Εκεί! Πάμε! Σήκωσε και! Σήκωσε και!